Έχουμε μεγάλη παρέα στο στούντιο, στο πλατό της εκπομπής. Αν ανοίξει το πλάνο, θα καταλάβετε νέα παιδιά που ασχολούνται με το Jiu-Jitsu και βεβαίως την καλή συνάδελφο τη Μαρία Πετρούτσου. Μαρία, καλώς ήρθες. Καλησπέρα, Λευτέρη. Πραγματικά έχουμε εδώ τον προπονητή του Φιλόνικου, του Αθλητικού Συλλόγου Μαχητικών Τεχνών, τον κύριο Αλέξη Ζαϊμάκη. Καλώς ήρθατε, coach. Καλώς ήρθατε. Και δίπλα του, βέβαια, νομίζω η εικόνα μιλάει από μόνη της, όπως είπες, Λευτέρη και εσύ. Πρωταθλήτριες εδώ, η Βάσο Ριζάκη. Καλώς ήρθες, Βάσο. Μαρία Ριζάκη, αδελφές, έτσι, και ο Ζαχαρίας ο Σαμονάκης, τρεις πρωταθλητές coach, και μπορεί να έχει περάσει κάποιος καιρός από το παγκόσμιο πρωτάθλημα, ωστόσο είχαμε μια πολύ αξιόλογη συγκομιδή. Βέβαια. Και με αφορμή λοιπόν αυτό θα συζητήσουμε και γενικότερα για το Jiu-Jitsu. Ένας θετικότατος απολογισμός για τους αθλητές σας. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν από αυτό, να μας πείτε τι έκαναν τα παιδιά καταρχάς. Η Βάσο βγήκε πρώτη στο παγκόσμιο, στο Fight System. Και τρίτη στο Νεβάζα. Mm-hmm. Πολύ μεγάλη επιτυχία. Πάρα πολύ μεγάλη. Το μείον 16 στο παγκόσμιο, να φανταστείτε, βγήκε η Ελλάδα. Βλέπουμε εμείς τρίτη. Ποιος, και με συγχωρείτε που σας διακόπτω, πλάνα από τους οπερατέρ μας, από τα μετάλλια, και έτσι. Με τέσσερα μετάλλια χρυσά που πήρε η Ελλάδα, το ένα το πήρε η Βάσο. Πολύ δύσκολοι αγώνες. Πολύ υψηλό το επίπεδο. Πολύ υψηλό το επίπεδο. Και ο Ζαχαρίας βγήκε τρίτος στο fighting. Και μετά είχαμε και τη Ρουμανία πριν δύο μήνες που πήγε πάλι και η Βάσο πήρε ένα σημαίνιο και δύο σημαίνια. Η Μαρία πήρε ένα χάλκινο και ένα ασημένιο. Βλέπουμε και τα μετάλλια του. Βέβαια, και ο Ζαχαρίας πήρε ένα χάλκινο. Πάρα πολύ υψηλό το επίπεδο στο παγκόσμιο. Μιλάμε για 35 χώρες. 700 και αθλητές, 750 αθλητές, ναι. Η Ελλάδα είχε 155 αθλητές εδώ στα δύο ωράκια που έγινε, τον Οκτώβρη, 25 με 27. Πολυπληθής αποστολή, πολύ μεγάλη. Πολύ μεγάλη αποστολή. Και ακόμη πιο μεγάλη αποστολή ήταν στη Ρουμανία με 265 αθλητές. Εκεί όπου ήταν και βαλκανικό και παγκόσμιο. Βέβαια, μαζί. Και βαλκανικό και παγκόσμιο. Οπότε είναι πολύ σημαντικές οι επιτυχίες αυτές των παιδιών. Να περάσουμε και στα παιδιά έτσι να μας πούν πώς βίωσαν αυτή την επιτυχία. Να ξεκινήσουμε από σένα, Βάσο, και από αυτό το χρυσό μετάλλιο. Θέλω να μας πεις έτσι λίγο πώς νιώθεις από αυτή την τεράστια επιτυχία, γιατί αγωνίστηκες με τις κορυφαίες αθλήτριες του είδους σε όλο τον κόσμο, έτσι. Ήταν όνειρό μου να βγω παγκόσμια πρωταθλήτρια. Μετά από αρκετό σκληρό αγώνα και πολλές προπονήσεις, το κατάφερα. Μετά από τρία παγκόσμια, στο τέταρτο παγκόσμιο. Βγήκα πρώτη και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό που κατάφερα. Βάσο, πόσο ετών είσαι? 15. Μιλάει για το πρώτο, για το δεύτερο παγκόσμιο. Κατάλαβες. Τι γίνεται οπότε εδώ? Οπότε το μέλλον όλο είναι. Τη βλέπω λίγο και βαραίνει και ο λαιμός από τα μετάλλια. Μέσα σε 6 χρόνια τα παιδιά. Μπράβο, κορίτσι. Ασχολούνται 6 χρόνια τα αδέρφια, είναι και δίδυμες. Δίδυμούλες. Οπότε και το ίδιο. Ο Ζαχαρίας ασχολείται 10 χρόνια τώρα. Και μην ξεχνάμε, για να πάμε σε ένα παγκόσμιο και σε ένα βαλκανικό, πρέπει να περάσουμε από Πανελλήνιο. Ναι. Που βγήκε πρώτη στο Πανελλήνιο η Βάσο, τρίτη η Μαρία και πρώτος ο Ζαχαρίας στο fighting, και στο Νεβάζα, που είναι η πάλι εδάφη στο Νεβάζα, βγήκε η Βάσο δεύτερη και ο Ζαχαρίας πάλι δεύτερος. Δηλαδή είχαμε καλές διακρίσεις στα Πανελλήνια. Και εκεί μας, μετά από δουλειά, όλο το καλοκαίρι η προπόνηση, έχει σκληρή προπόνηση για να πας να παίξεις με τις ξένες χώρες που είναι και εκεί πολύ... Τόσο υψηλά, υψηλό το επίπεδο. Χρειάζεται πολύ μεγάλη προσοχή. Και δεν σταματάμε. Τώρα, ουσιαστικά τώρα ξεκινήσαν τα παιδιά. Mm-hmm. Και υπάρχει και συνέχεια την οποία θα μιλήσουμε. Ναι. Θέλω να σταθούμε λίγο σε αυτές τις επιτυχίες. Να μας πει και η Μαρία τη δική της εμπειρία σε σχέση με το βαλκανικό και το παγκόσμιο και τις δικές σου επιτυχίες. Ήταν η δεύτερη φορά που ανέβηκα στο βάθρο στη Ρουμανία. Και ήταν το καλύτερο συνέστημα, γιατί πήγα σε μια ξένη χώρα και έκανα την Ελλάδα περήφανη. Πολύ σωστά, βέβαια. Να βλέπεις την ελληνική σημαία εκεί είναι πάρα πολύ, πάρα πολύ σημαντικό. Πολύ. Ζαχαρία, και για σένα μια επιτυχία. Ασχολείσαι πάρα πολλά χρόνια. Νομίζω ότι η κόπη σου και η δική σου και του προπονητή σου ήρθε το πλήρωμα του χρόνου να ανταμυφθούν μέσα από αυτό το μετάλλιο. Τα μετάλλια, μάλλον. Ναι. Πώς ήταν οι αγώνες, πώς ήταν η εμπειρία σου, πώς ένιωσες εσύ? Ήταν μια μοναδική εμπειρία που ήθελα χρόνια να τη ζήσω. Ήταν πρώτη φορά που πήγα σε παγκόσμιο πρωτάθλημα. Και προσπάθησα και τα κατάφερα. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Νομίζω ότι και εσείς αισθάνεστε δικαιωμένος, ναι, κύριε πάρα Ζαϊμάκη, πολύ, πάρα πολύ. Αυτές τις επιτυχίες. Θέλει πολύ υπομονή, επιμονή, να δουλέψουν το σώμα τους, το μυαλό τους και ψυχή πολύ. Είναι δύσκολο στα μικρά παιδιά να περάσετε αυτό που θέλετε ως δάσκαλος.
Εγώ τα πιο πολλά παιδιά που έχω είναι από 5 χρονών, ξεκινάνε ουσιαστικά, και ο Ζαχαρίας ήταν 5 και έγινε τώρα 15. Είναι δύσκολο, αλλά τα παιδιά είναι στα σουγκάρια, γρήγορα αντιλαμβάνονται αυτά που τους λέω. Θέλει χρόνο βέβαια, πάντα θέλει χρόνο. Οι πολεμικές τέχνες είναι δύσκολες. Απλά με το χρόνο, μέρα με τη μέρα, θέλει. Και εννοείται θέλει και εμπειρία από αγώνες. Από όταν ξεκινήσαν πριν 2 χρόνια και πήγαμε στο Μαυροβούνιο, από εκεί άρχισε και ανέβαινε το επίπεδο των παιδιών. Σιγά, γιατί έχουν πάει σε 4 πρωταθλήματα επίσημα, έτσι μεγάλα. Πανελλήνια πάνε κάθε χρόνο, όπως έχουμε τώρα το Γενάρη. Από αυτές τις διεθνείς διοργανώσεις, ωστόσο, είναι που παίρνουν τα πολύ σημαντικά εφόδια. Πολύ μεγάλες εμπειρίες. Χωρίς αγώνες δεν μπορεί να. Βέβαια. Πάρα πολύ καλά. Έτσι είναι. Βάσο, για μίλησε μας έτσι λίγο και εσύ για την ενασχόλησή σου με το Ζιου Ζιου και τι κρύβεται πίσω από όλο αυτό. Γιατί μπορεί κάποιος τώρα να το βλέπει, να λέει μπράβο, πολύ μεγάλη επιτυχία, παγκόσμια πρωταθλήτρια. Ωστόσο, πίσω από αυτό θέλουμε να πούμε ότι τίποτα δεν είναι τυχαίο. Έτσι, χρειάζεται πάρα πολύ δουλειά. Το είπε πριν και ο προπονητής σας. Θέλω να μας πεις και εσύ έτσι, τι περιλαμβάνει το πρόγραμμά σου, πόσες ώρες προπόνηση, πόση σκληρή δουλειά πίσω από όλο αυτό. Είναι αναλόγως και πόσο ελεύθερο χρόνο έχω, επειδή πρέπει να διαβάσω κιόλα. Μπορεί την εβδομάδα να κάνω και 6 προπονήσεις, 6 φορές την εβδομάδα. Μπορεί να κάνω και 3 στη χειρότερη περίπτωση. Κάνω συνήθως, αν κάνω 6 προπονήσεις, τη μέρα κάνω περίπου 3 ώρες τη μέρα, να πω. Είναι δύσκολο, επειδή πρέπει να είσαι εκεί, να προσπαθείς κάθε μέρα για να φτάσεις και να κάνεις τον ήρωα πραγματικότητα. Αλλιώς, χωρίς να προσπαθείς, δεν καταφέρνεις τίποτα. Mm-hmm. Να φανταστώ, όχι μόνο με τον προπονητή, αλλά και στο σπίτι με την αδερφή, δεν το παρατάτε. Δηλαδή, μιλάτε για 3 ώρες, φαντάζομαι, τον καθαρό, τον αμυγό χρόνο προπόνηση. Φαντάστε στο σπίτι. Αλλά στο σπίτι θα πέφτει μάχη. Όχι τόσο. Όχι μάχη. Συνήθως μιλάμε για τους αντιπάλους μας, πώς θα παίξουμε τον επόμενο αγώνα. Ξέρουν πιο καλά τους αντιπάλους από εμένα. Κοουτσάρουν μία την άλλη. Τι θα κάνουμε στους αγώνες, πώς θα. Βλέπουν, τα μελετάνε πολύ τα παιδιά. Πριν πάμε στο παγκόσμιο και γενικώς σε κάθε αγώνα, και αυτό βοηθάει το πώς παίζει κάθε αθλητής. Κάθε χώρα έχει άλλο στήσιμο, το πούμε, μέσα στο παιχνίδι. Και έτσι διαχειρίζονται πιο καλά. Γι' αυτό εγώ όταν. Ανάλογα με ποια χώρα έχουμε να κάνουμε, παίζουμε αλλιώς το παιχνίδι. Αλλάζει. Αλλάζει πολύ, γιατί το ζύζι είναι πολύπλευρο. Έχει, ας πούμε, το πρώτο μέρος που είναι κλωσίες ροθιές, έχει το δεύτερο μέρος αρπαργή και ρήψη, και έχει το τρίτο μέρος που περιλαμβάνει συγκρατήσεις, πνιγμούς, κλειδώματα, και πρέπει να ξέρεις ανάλογα με τι αντίπαλο είσαι να κάνεις. Να διαχειριστείς το παιχνίδι για να κερδίσεις. Σωστά. Έχει πολύ σημασία. Ζαχαρία, εσύ που ξεκίνησε το ζύζι πριν από 10 χρόνια, που η αλήθεια είναι ότι δεν ήταν τότε τόσο διαδεδομένο το Ζιου Ζίτσου ως πολεμική τέχνη όπως είναι τώρα. Ποιο ήταν το έναυσμα, πώς ξεκίνησες, γιατί Ζιου Ζίτσου? Εγώ αρχικά ξεκίνησα επειδή είχε ξεκινήσει και η αδερφή μου και το είχα δει μέσα από αυτό και μου άρεσε. Δεν περίμενα να φτάσω έως εδώ. Και μέσα από την προπόνηση, τόσα χρόνια, προσπαθώ και. Και έχει φτάσει πολύ υψηλό επίπεδο πλέον. Ναι. Μίλησε πριν προηγουμένως ο Ζαχαρίας ότι ξεκίνησε από 5 ετών. Τώρα το είπε και η Μαρία. Είναι η κατάλληλη ηλικία για να ξεκινάει ένα παιδί? Είναι. Νωρίτερα, μπορεί. Είναι, δεν είναι τυχαίο. Το ιδανικό είναι λίγο αργότερα. 5 χρόνια είναι καλά, γιατί μπαίνει και προσαρμόζεται με σχολή, αρχίζει και μαθαίνει το σώμα του, γυμνάζεται. Τα πρώτα 5 χρόνια είναι πολύ βασικά, γιατί το παιδί γυμνάζεται και δυναμώνει πάρα πολύ. Και αυτό μετά βοηθάει τα επόμενα 5 χρόνια. Δηλαδή, ανά 5 χρόνια αλλάζουμε λίγο στάδιο. Και θα έχει το αποτέλεσμα στα 15 του, όπως έγινε με τον Ζαχαρία. Και τα κορίτσια ήταν λίγο πιο μεγάλα, αλλά προσπαθήσανε πολύ. Όταν λέμε προσπαθήσανε, δεν λείπουν ποτέ από σεμινάρια, από αγώνες, είτε είναι beach game στην παραλία, είτε είναι παγκρίτια. Τόσα χρόνια πάνε στις παγκρίτια. Βέβαια, λογικούς αγώνες. Που όταν μιλάμε για παγκρίτια, μιλάμε για 24 σχολές, 1250 άτομα που έγινε φέτο στο Ρέθυμνο. Και η σχολή μας πάει και καλά στα παγκρίτια. Και βγήκε φέτο τρίτη στα χρυσά. Mm-hmm. Σίγουρα αυτό. Θέλει πολύ προσπάθεια. Πολλά. Και μην εννοείται στα παγκρίτια, τι βγήκατε στα παγκρίτια? Πρώτες. Πάντα πρώτες. Πόσα χρόνια τώρα? Εδώ βγήκε στο παγκόσμιο, δεν θα βγει στο παγκρίτια. 4 χρόνια, ναι. Στα παγκρίτια βγαίνουν πάντα πρώτες και μετά στα πανελλήνια. Και... έτσι, σκαλοπάτι, σκαλοπάτι. Δηλαδή έχουμε μέλλον. Τώρα έχουν ξεκινήσει τα παιδιά. Αυτό που βλέπω εγώ σαν προπονητής είναι ότι λέω τελείωσε το. Μην κοιτάμε πολύ το παρελθόν, γιατί δεν κοιτάμε το μέλλον. Κοιτάμε μέλλον, να δουλεύουμε, να μην δηλαδή. Στεκόμαστε είμαι πρώτος, στην επιτυχία. Γιατί κάθε χρόνο αλλάζει. Όλο. Ναι. Συνεχίζει πρέπει, θέλει δουλειά, πολύ προσπάθεια. Πολύ...
δεν πρέπει να επαναπαύεσαι. Πολύ, πολύ σωστά. Και εντάξει, ευτυχώς δεν επαναπαύονται, δεν τους αφήνω κιόλας. Η αλήθεια είναι. Για να το λέει. Εντάξει, να μελετάνε και στο σπίτι. Για να το λέει ο coach. Δεν έχουν πρόβλημα. Όχι, πάνε πολύ καλά. Πολύ καλά. Συνέπεια θέλει, αγάπη. Και πολλή δουλειά. Πολλή δουλειά. Δεν μπορώ να μας μιλήσουν έτσι λίγο και τα κορίτσια. Πώς ξεκινήσατε, ξεκίνησε κάποια πρώτη, πώς ήρθε το Ζίου Ζίτσου, πώς προέκυψε σε εσάς. Η ξαδέρφη μας πήγαινε και είναι ακριβώς δίπλα από το σπίτι μας. Πάντα υπάρχει ένα κίνητρο. Και δεν κάναμε κάποιο άθλημα. Οπότε ήταν δίπλα από το σπίτι μας, το δοκιμάσαμε και μας άρεσε. Κολλητά η σχολή με το. Και αυτό. Με το σπίτι και εντάξει. Α, είδατε φως μπήκατε για αρχή. Ναι, ναι, κάπως αλλά έτσι. Μετά. Ναι. Δεν σας αφήνει και δεν το αφήνετε. Ναι. Μπράβο, οι γονείς τι λένε γι' αυτό. Πώς νιώθουν, είναι περήφανοι, Ναι. Δύο κορίτσια τώρα, φαντάζεσαι, έτσι, και δύο πρωταθλήτριες είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το ένα μετάλλιο μετά το άλλο. Έτσι, έτσι. Νομίζω μπράβο. Υπάρχει και το εφαγωνίζεστε εκεί, οπότε η μία καλώς θα θέλει έτσι να πηγαίνει καλά και η άλλη, βοηθά τη μία την άλλη. Οπότε όλο αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ζαχαρία, εσένα τι σου λένε, οι φίλοι σου, οι γνωστοί σου, με αυτές τις επιτυχίες. Είναι και αυτοί περήφανοι. Με ενθαρρύνουν όσο μπορούν και αυτοί. Και εγώ τους ακούω και προσπαθώ να τα πηγαίνω όσο πιο καλά μπορώ. Και τα πηγαίνει σίγουρα πάρα πολύ καλά. Στο Φιλόνικο, κύριε Ζαϊμάκη, δραστηριοποιούνται φαντάζομαι όχι μόνο παιδιά από 5 χρονών που είπαμε, αλλά και μεγάλοι. Όχι, έτσι. Ναι, και πιο μεγάλοι. Αλλά το πιο μεγάλο ποσοστό που έχω ασχοληθεί εγώ, γιατί έχω σχολές είναι και στο Ηράκλειο και στο Αρκαλοχώριο. Δηλαδή, ο Ζαχαρίας είναι μαθητής της σχολής του Αρκαλοχωρίου. Που εκεί ξεκινήσαμε το 2008 και το 2013 ξεκινήσαμε εδώ στο Ηράκλειο, στο Γιώφυλλο. Ναι. Συνήθως το ποσοστό είναι μικρή. Δεν ξέρω τι. Πάντως γίνανε από 5 χρονών, 6 χρονών. Μου έρχονται και κάτι πιο μικρά 4, αλλά εντάξει, λέω του χρόνου. Ελάτε λίγο αργότερα. Ναι. Πείτε μας λίγο, τα τελευταία χρόνια έτσι που βλέπουμε ότι υπάρχει μία άνοδος και μία ανάπτυξη στις μαχητικές τέχνες, έχει να κάνει και με το γεγονός της ανάγκης της κοινωνίας και όλα όσα βλέπουμε. Και στο σχολείο, με το bullying έτσι, και όλα αυτά, ναι. Πώς το αντιμετωπίζει γενικά ο κόσμος, γιατί βλέπουμε την ανωδική πορεία των μαχητικών τεχνών. Ναι, πολλά παιδιά, πολλοί γονείς φέρνουν τα παιδιά στη σχολή για να ανεβάσει αυτοπεποίθηση. Να γνωρίσει ουσιαστικά τον εαυτό του μέσα από τις μαχητικές τέχνες. Βοηθάει πάρα πολύ, θα έλεγα. Ανεβάζει ψυχολογία. Και σίγουρα προσπαθώ και εγώ βοηθάω τα παιδιά όσο μπορώ. Αυτό δεν είναι. Γι' αυτό πιστεύω ότι έρχονται πολλοί γονείς. Φέρνουν τα παιδιά και από μικρή ηλικία και για τον αθλητισμό πάνω απ' όλα. Κορίτσια, εσείς τι θεωρείτε ότι σας έχει προσφέρει το Ζιουζίτσου με την ανασχόλησή σας αυτή και στο Ζαχαρία βέβαια τόσα χρόνια που ασχολείται. Τι είναι αυτό που σας έχει δώσει και θα λέγατε ότι σε σχέση με άλλα αθλήματα θα το προτείνατε σε φίλους και γνωστούς σας. Εννοείται αυτό, Άννα. Γιατί μπορείς να, όποιος και να σου επιτεθεί, μπορείς να μυθείς. Κάνει το λάθος και επιτεθεί, Και επίσης, άμα περάσεις από το Πανελλήνιο και πας στα διεθνή, μπορείς να πας σε πολύ ωραία ταξίδια. Να γνωρίσεις καινούργιες χώρες. Πάμε στο εγώ για να πάω ταξίδια. Είναι και αυτό που είναι αυτό. Όχι, είναι μεγάλη συμπειρία. Καινούργιες εμπειρίες. Και περνάς καλά μες στη σχολή, προπονείσαι, γυμνάζεσαι. Μπορείς να κάνεις φίλους από όλα τα μέρη της Ελλάδας. Ναι. Και του κόσμου. Τα παιδιά έχουν γνωρίσει, δηλαδή, τα άτομα από όλες τις χώρες, τις εθνικές ομάδες. Γιατί συνήθως πάνω κάτω είναι οι ίδιοι. Όταν είσαι υψηλό επίπεδο, δεν θέλεις να πέσεις εύκολα. Σωστά. Θέλεις να κρατιέσαι ψηλά. Και έτσι τρέχεις. Ουσιαστικά ο πόλεμος είναι με τον εαυτό σου και παλεύεις. Αυτό κάνουν τα παιδιά, πιστεύω. Συμφωνείς και εσύ, Ζαχαρία, βλέπω κουνάς το κεφάλι, έτσι. Οπότε και εσύ φαντάζομαι ότι έχεις κάνει φίλους και από την υπόλοιπη Ελλάδα σίγουρα. Και από το εξωτερικό μέσα από το Ζιουζίτσου. Ναι. Έχει πολλά σίγουρα. Κώστα, τώρα σε ό,τι αφορά το μέλλον, ο επόμενος στόχος τώρα που προσανατολίζεστε. Ο επόμενος στόχος είναι το Πανελλήνιο που είναι το Γενάρη. Γενάρη-Φεβράριο θα γίνει δύο Πανελλήνια, ναι. Μετά, αν πάρουμε εφόσον πάνε όλα καλά και βγούμε μέσα στην τριάδα, πρώτη, δεύτερη, τρίτη, ειδικά πρώτη, δεύτερη, θα πάμε στη Βοσνία που είναι το Βαλκανικό. Αυτό που έγινε, ας πούμε, φέτο Ρουμανία, θα γίνει το Μάιο στην Βοσνία. Μετά, το επόμενο είναι Ρωσία. Που είναι Σεπτέμβριο-Οκτώβριο, κάπου εκεί θα γίνει. Και
Και μετά είναι και το πιο δύσκολο πρωτάθλημα στο Αμπού Ντάμπι, που έγινε τώρα πριν λίγες μέρες. Το τελευταίο πρωτάθλημα του 2020 που θα γίνει. Στο Αμπού Ντάμπι, τον Νοέμβριο μάλλον, Νοέμβριο-Οκτώβριο. Δεν ξέρουμε όλες ποιες ημερομηνίες ακόμα. Αλλά είναι μεγάλα πρωταθλήματα και πολύ δύσκολα. Δηλαδή, το Αμπού Ντάμπι είναι το πιο δύσκολο. Είναι πολύ ισχυρή. Έτοιμοι είστε για τις προκλήσεις αυτές, γιατί ακούω πολύ υψηλό το επίπεδο. Για πείτε πώς το βλέπετε. Βάσο, εσύ. Είναι όντως πολύ υψηλό το επίπεδο. Και ειδικά εγώ που ανεβαίνω ηλικιακή κατηγορία, δεν παίζω το 16, παίζω το 18. Θέλω να πάρω πρώτη-δεύτερη θέση στο Πανελλήνιο και να πάω και στα τρία διεθνή. Βέβαια είναι πάρα πολύ δύσκολο και οικονομικά, επειδή θέλει αρκετά χρήματα. Αλλά θα δούμε. Είναι υψηλά τα κόστη, εντάξει. Θα δούμε τι θα κάνουμε γι' αυτό. Χρειάζεται και στήριξη. Ομοσπονδία δεν υπάρχει. Υπάρχει ομοσπονδία. Η ομοσπονδία είναι η ΕΦΕΟΣ. Δεν μπορεί να καλύψει αυτή κάποια έξοδα των παιδιών να κάνουν δυνατές πρωτιές. Όπως... Καλύβει τους μεγάλους αθλητές, τους συν 21. Καλύβει. Καλύβει έξοδα όσο μπορεί. Βοηθάει η ομοσπονδία. Χάρη στην ομοσπονδία πάμε όλοι καλά. Και εγώ και οι αθλητές. Γιατί το κυνηγάει πολύ το άθλημα. Χρειάζεται όμως και η στήριξη των χορηγών, όπως σε κάθε άθλημα, έτσι, γιατί μόνο η Ομοσπονδία δεν αρκεί. Και μην ξεχνάμε και τους αθλητές που πήγαν στη Ρουμανία, ήταν και η Σιφάκη η Κατερίνα που είχε τρίτη στο Fight System. Πολύ σημαντική. Και έπαιξε και η Πανακάκη η Καλλιόπη και ο Κυπριωτάκης ο Μανώλης, 7 άτομα είχαμε πάει. Και η Βερικοκίδη Κατερίνα, η μικρή μας αθλήτρια που κι αυτή... δεν πήρε διάκριση όπως και ο Κυπριωτάκης και η Κάλλια, αλλά και μόνο η έπαιξαν, παρουσία της εκεί είναι πολύ... πάρα πολύ σημαντική. Σιγά σιγά το μέλλον είναι μπροστά. Έχουν χρόνο. Σίγουρα, όπως σίγουρα. Λέω, όλα είναι θέμα προπόνησης. Θέμα δουλειάς. Ναι, όλα. Σκύβουμε το κεφάλι και συνεχίζουμε. Εγώ θέλω να ευχηθώ καλές επιτυχίες. Την επόμενη φορά να επιστρέψετε με άλλα τόσα μετάλλια. Ευχαριστούμε πολύ. Και στο Αμπού Ντάμπι και που άλλο coach. Ρωσία και... Βοσνία. Και στους τρεις προορισμούς να πάτε και για να κερδίσετε και για να επισκεφτείτε και να ζήσετε νέες εμπειρίες για να γνωρίσετε νέους ανθρώπους σχετικά βέβαια και με το αγωνισμά σας, το Jiu-Jitsu. Coach, θέλω να σας ευχαριστήσω και εσάς. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Μαρία, θέλω να ευχαριστήσω και εσένα γιατί κάθε φορά μας φέρνεις αξιοσήμαντα θέματα.